δήλωσαν ότι η Επιτροπή Ανταγωνισμού είναι πλήρως ελεγχόμενη ή τουλάχιστον επηρεαζόμενη σε μεγάλο βαθμό από τα καρτέλ και τα μονοπόλια. Τα μέλη της Επιτροπής αναφορών ενημερώθηκαν επίσης για την απεργία πείνας του και νέου. Από τον πρόεδρο της Επιτροπής, αυτά που είπαμε, αυτά που είναι αυτοί. Αυτά που είπαμε τα Άσουμε καλά, άσουμε πάρα αυτό. Πότε, τώρα, πείτε. Αυτό εδώ πέρα λοιπόν είναι ένα χαρτί που λέει ότι είναι ελεγχόμενο. Λοιπόν, τα ακούτε νομίζω, έτσι. Όλοι. Τα ακούτε νομίζω. Από την Επιτροπή Αναφορών, ελεγχόμενη η Επιτροπή Ανταγωνισμού και για φυλάσσεις στις μεγάλες τεχνικές εταιρείες. Ποιο θεσμό? Ποιο θεσμό? ημερομηνία ανάκτησης για την αστυνομία. Αν είστε πρόεδρος, έχετε δυνατότητα να περνήσετε σπίτι. Αν δεν είστε, φύγετε. Κοιτάξτε τα μάτια. Ή φύγε, ή συγκάλεσε αν είσαι πρόεδρος στις υποστές την ονομία. Και θέλω ημερομηνία. Γιατί πλέον εγώ